Ο Άι ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι ο υπουργός, δεν είναι ο βουλευτής, δεν είναι το κομματικό στέλεχος. Ο Άι ΣΥΡΙΖΑ είναι η αυθόρμητη έκφραση της κοινωνίας. Είναι η ανεπιτίδευτη έκφραση του φίλου, του συγγενή, του συνοδοιπόρου. Ο Άι ΣΥΡΙΖΑ είναι οι αγωνίες και οι προσδοκίες της δημοκρατικής προοδευτικής έκφρασης που δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να αφήσουμε να διαψευστούν. Της δημοκρατικής αυτής προοδευτικής έκφρασης, της οποίας η σκέψη, το επιχείρημα και η δράση θα χαρακτηρίσει τη μελλοντική πορεία της χώρας μας, η οποία σήμερα καλείται να αντέξει. Να αντέξει δημιουργώντας αριστερά προοδευτικά αναχώματα στην παλινόρθωση ενός συστήματος της εξουσίας, το οποίο μετά από 4,5 χρόνια επιχειρεί να επαναφέρει μια καθεστωτική αντίληψη στον τόπο. Ήδη τους 4 αυτούς μήνες έχουμε δει την αρχή. Ένα επιτελικό κράτος με τρομακτική αύξηση των μετακλητών υπαλλήλων, ένα επιτελικό κράτος με παχυλούς μισθούς ύψους ακόμη και 7.500 ευρώ για τα νέα γενιάς Golden Boys, ένα επιτελικό κράτος με επικεφαλής νευραλγικών υπηρεσιών χωρίς καν τυπικά προσόντα, ένα επιτελικό κράτος πλήρως ελεγχόμενο, με καταργήσεις δομών και με διάρρηξη των κοινωνικών και εργασιακών κεκτημένων, με ρυθμίσεις σε ημετέρους προς τους οποίους ξεπληρώνονται τα γραμμάτια που ανοίχθηκαν προεκλογικά και πολλά άλλα, πάντοτε διανθισμένα με μπόλικη αριστεία και νόμο και τάξη. Γι' αυτά όμως εδώ είναι απόψε μαζί μας η συντρόφισσα και πρώην Υπουργός Εργασίας, η Έφη Αχτσιόγλου, η οποία υπό δύσκολες, υπό αντίξωες συνθήκες, κατόρθωσε όχι μόνο να κρατήσει όρθιο, αλλά και να βελτιώσει το θεσμικό κεκτημένο της εργασίας και των δικαιωμάτων των εργαζομένων, καθώς και ο Δημήτρης Χατζησοκράτης, ένας τέλεχος με μακρά πορεία, ο οποίος και αποτελεί την ενσάρκωση του εγχειρήματος που βρίσκεται σε εξέλιξη. Σας καλωσορίζω θερμά στην πόλη μας, Έφη και Δημήτρη, και σας παραδίδω τη σκητάλη. Μετά τις εθνικές εκλογές έχουμε πια τη διαμόρφωση ενός νέου χάρτη, νέου συσχετισμού πολιτικών δυνάμεων. Έχουμε μια ισχυρή κυβέρνηση της δεξιάς, αλλά έχουμε και μια ισχυρή αντιπολίτευση που εκφράζεται από το ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ πια έχει εμπεδωθεί μετά από κάποια χρόνια στον κορμό εκείνο ο οποίος εκφράζει τον προοδευτικό κόσμο, κάθε δημοκράτη, κάθε άνθρωπο ο οποίος ακουμπάει εκεί τις προσδοκίες του για μια πιο δίκαιη κοινωνία. Σε αυτούς τους 4,5 μήνες της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, παρά τις προσπάθειες που γίνονται από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης έτσι να ενδυθεί η κυβέρνηση με ένα προφίλ φιλελεύθερο ή να φανεί ότι το μόνο που τη νοιάζει είναι να είναι αποτελεσματική στη διοίκηση και τεχνοκρατική, στην πραγματικότητα έχουμε το στίγμα μιας βαθιά αυταρχικής, βαθιά δεξιάς και αυταρχικής διακυβέρνησης. Και θα σας εξηγήσω με πολύ συγκεκριμένα παραδείγματα γιατί το λέω αυτό. Και αυτό είναι ο λόγος που μας φέρνει όλους εδώ και νομίζω ότι πρέπει να μας κινητοποιήσει και να φέρει αυτή την εγρήγορση ανάμεσά μας. Σε αυτούς τους 4 μήνες βλέπουμε να ξεδιπλώνεται μπροστά μας ένα σχέδιο απόλυτου ελέγχου, ασφικτικού ελέγχου όλων των θεσμών και όλης της δομής της διοίκησης και όλης της κρατικής λειτουργίας. Ο κατάλογος είναι μακρύς, θα μπορούσα να σας απαριθμώ για ώρες τα μέτρα τα οποία έχει λάβει αυτή η κυβέρνηση ήδη προκειμένου να εγκαθιδρύσει ένα ισχυρό κράτος της δεξιάς που ελέγχει τα πάντα, δεν είμαι σίγουρη πόση πληροφορία πραγματικά φτάνει στους πολίτες για να τα γνωρίζουν αυτά. Αυτό που δεν είμαι σίγουρη είναι αν ο κόσμος πραγματικά μαθαίνει το τι ακριβώς συμβαίνει από τη διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, διότι όλη μέρα το μόνο που κανείς ακούει είναι ένα διαρκές λιβάνισμα της ίδιας της οικογένειας του κ. Μητσοτάκη αλλά και της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Δεν ξέρω ποιος είναι ο βαθμός πληροφόρησης των πολιτών. Και αυτό είναι οπωσδήποτε ένα φοβερά προβληματικό σημείο για ένα κράτος που θέλει να είναι δημοκρατικό. Να θυμίσω το λεγόμενο νόμο για το επιτελικό κράτος, το πρώτο νόμο που έφερε η Νέα Δημοκρατία στη Βουλή, που στην πραγματικότητα οργανώνει στρατιές μετακλητών και ξαναοικοδομεί τη δημόσια διοίκηση με τρόπο που θα αναφέρεται κάτω από τον κύριο Μητσοτάκη, με αυξήσεις μισθούς για όλους τους μετακλητούς. Να θυμίσω την αλλαγή του διοικητή της ΕΥΠ, που επειδή δεν ήταν ο νόμος όπως θα επέτρεπε για να προσληφθεί ή να διοριστεί ο συγκεκριμένος χωρίς πτυχίο άνθρωπος που θα ήθελε ο κύριος Μητσοτάκης, άλλαξαν τον νόμο και απλώς τον διόρισαν, όταν ο νόμος δεν συμφωνεί με τις επιθυμίες μας, τόσο το χειρότερο για τον νόμο. Να θυμίσω τη διοίκηση της ΕΡΤ, που εν μία νυχτή άλλαξε όλη η διοίκηση της ΕΡΤ για να τοποθετηθεί επικεφαλής πρόεδρος της ΕΡΤ, ποιος, αυτός ο οποίος ήταν υπεύθυνος του γραφείου τύπου του κυρίου Μητσοτάκη την προηγούμενη μέρα. Να θυμίσω τις ανεξάρτητες αρχές και την Επιτροπή Ανταγωνισμού που με νόμο κατήργησαν αναδρομικά
τη διοίκηση και το Προεδρείο Ανεξάρτητων Αρχών και της Επιτροπής Ανταγωνισμού, γιατί δεν ήταν της αρεσκίας τους. Μιλάμε για τις ανεξάρτητες αρχές, αυτές που κανονικά θα έπρεπε να είναι θεσμικό αντίβαρο, δηλαδή θα έπρεπε να βάζουν ένα φραγμό στον τρόπο λειτουργίας της κυβέρνησης. Καταργείται αναδρομικά ο ορισμός των διοικήσεων των ανεξάρτητων αρχών. Η Επιτροπή Ανταγωνισμού δεν είναι και μια πάρα πολύ σοβαρή ανεξάρτητη αρχή, διότι μπορεί να ελέγχει ακριβώς αν υπάρχουν προβλήματα στην αγορά, με την έννοια του να υπάρχουν μονοπόλια στην αγορά. Δεν χρειάζεται, νομίζω, να σας αναφέρω τον ένα και μοναδικό επιχειρηματία που ρυθμίζει αυτή τη στιγμή όλο το μηντιακό σύστημα, τη διανομή του τύπου, έτσι, και τις ΠΑΕ και τα χρήματα που πηγαίνουν από τις ΠΑΕ στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, είναι ένας και κουμπάρος τους. Να σας θυμίσω τι γίνεται αυτή τη στιγμή με το ΚΕΘΕΑ. Το ΚΕΘΕΑ, όχι κάποια κρατική δομή. Το ΚΕΘΕΑ που είναι ένας οργανισμός ο οποίος αυτοδιοικείται από τους ανθρώπους οι οποίοι πηγαίνουν εκεί για απεξάρτηση και τις οικογένειές τους, και επειδή αυτοδιοικείται, και αυτό προφανώς δεν άρεσε στη Νέα Δημοκρατία, καταργούν και τη διοίκηση του ΚΕΘΕΑ. Ακόμη και το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος, που είχε μια διοίκηση η οποία έλυσε τα οικονομικά του προβλήματα, επίσης καταργείται μία νυχτή, γιατί δεν είναι του απολύτου ελέγχου και της απόλυτης ευθυγράμμισης με τη νέα κυβέρνηση. Άρα έχουμε εδώ πλευρές, μιλάμε για πλευρές της κρατικής δομής των θεσμών, που εν μία νυχτή καταργούνται για να τοποθετηθεί ο απόλυτος έλεγχος της νέας κυβέρνησης, της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, με αυταρχικό τρόπο εκεί, σε κάθε μία από αυτές τις περιπτώσεις. Να μην μιλήσω καν για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Έτσι. Αυτό που βιώνουμε είναι μια κατάσταση υγειονομικής ζώνης, εγώ θα το έλεγα. Είναι μια υγειονομική ζώνη. Δεν μπορούν οι πολίτες να πάρουν την πληροφορία. Την πληροφορία, και ας κρίνουν μόνοι τους αν αυτό είναι καλό ή κακό. Ας πάρουν την πληροφορία για να μπορέσουν να σχηματίσουν άποψη. Η πληροφορία δεν φτάνει με κανέναν τρόπο στους πολίτες. Έχουμε μια υγειονομική ζώνη στα μέσα. Δεν μπορεί να φτάσει καμία πληροφορία για το τι συμβαίνει στη Βουλή, για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή, που κάνει η αντιπολίτευση, δίνει μάχες για να αποτρέψει τέτοιου τύπου αυταρχικές παρεμβάσεις. Δεν ακουμπούν ποτέ στον κόσμο αυτά τα ζητήματα, δεν φτάνουν στην πραγματικότητα. Και την ίδια στιγμή να επιβάλλεται και ένα καθεστώς απόλυτης αδιαφάνειας στον χώρο των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Ξέρετε ότι πριν από λίγο καιρό, με τον αναπτυξιακό νόμο που πέρασε η κυβέρνηση, προέβλεψα να μην υπάρχει ονομαστικοποίηση των μετοχών των ιδιοκτητών, ας πούμε, των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Στην πραγματικότητα, να μην ξέρουμε, δηλαδή, να μην φαίνεται ποιος κατέχει τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ο εξής ένας, έτσι, δεν θέλω να ξεχνιόμαστε. Την ίδια στιγμή, αυτές τους 4 μήνες, τι άλλο έχουμε δει? Έχουμε δει και μία πολύ σκληρή τιμωρητική επέμβαση στα εργασιακά δικαιώματα. Θα μου πεις, το περίμενες? Θα έλεγα ότι μάλλον το περιμέναμε, αλλά δεν περίμενα να γίνει τόσο βία και κυρίως να γίνει εγκρυπτό. Δηλαδή να μην έχουν καν το θάρρος να έρθουν και να αντιπαρατεθούν έστω πολιτικά και να πούν ποια συμφέροντα προσπαθούν να εξυπηρετήσουν και γιατί. Τους ΕΒ, είναι προφανές. Αλλά αυτό που συμβαίνει αυτούς τους 4 μήνες στα εργασιακά είναι συντριπτικό. Είναι μια πολύ μεγάλη οπισθοδρόμηση. Ξεκίνησε από την αρχή που διορίστηκε η κυβέρνηση με το να υποβαθμίσουν το Σώμα Επιθεώρησης Εργασίας. Είμαστε και στο εργατικό κέντρο αυτή τη στιγμή. Στοιχειωδώς, ένα Σώμα Επιθεώρησης Εργασίας που λειτουργεί μπορεί να νιώθει ο εργαζόμενος εκεί έξω ότι είναι σύμμαχός του και προσπαθεί, δουλεύει για να προασπίσει τα συμφέροντά του. Το υποβάθμισαν από την πρώτη μέρα. Έφεραν 2 κατάπτυστες τροπολογίες στη Βουλή το καλοκαίρι, 5 λεπτά πριν κλείσει η Βουλή για καλοκαιρινές διακοπές, που κατήργησαν 2 σημαντικούς νόμους που έφτιαξε ο ΣΥΡΙΖΑ για την προστασία των εργαζομένων. Το ίδιο το βράδυ, στις 7 του Ιουλίου, μετά την ήττα που υπέστη ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, υπήρξε μια πολύ σημαντική παρέμβαση από την πλευρά του Αλέξη του Τσίπρα, του πρόεδρου μας, ο οποίος είπε ότι το εκλογικό αποτέλεσμα όχι μόνο στατική ήττα δεν είναι, αλλά δίνει σημαντικές δυνατότητες. Γιατί ήττα ήταν, αλλά το 31,53% έδειξε ότι αυτός ο ελληνικός λαός που στέλνει, έστειλε τη Νέα Δημοκρατία με απόλυτη πλειοψηφία, ταυτόχρονα είπε ότι θέλουμε εσείς να είστε αυτοί οι οποίοι θα εφορεύσετε για την όλη πορεία και να προετοιμαστείτε, γιατί αυτό έτσι είναι, η αξιωματική αντιπολίτευση προετοιμάζεται για το επόμενο βήμα, τη νέα κυβέρνηση.
δυνατότητα διακυβέρνησης από την πλευρά του προοδευτικού χώρου ξανά στη χώρα μας. Και είπε και κάτι άλλο ιδιαίτερο σημαντικό. Ο Αλέξης ο Τσίπρας. Θα δώσω όλες μου τις δυνάμεις ώστε ο ΣΥΡΙΖΑ και η προοδευτική συμμαχία να μετασχηματιστούν σε μια μεγάλη προοδευτική δημοκρατική παράταξη με ευθύνη για το παρόν και για το μέλλον του τόπου. Αυτό λοιπόν είναι αυτή, σε μας αυτή είναι η πρόκληση, σε όλους μας, όλοι μαζί και όλες μαζί να δημιουργήσουμε μια σύγχρονη προοδευτική παράταξη που θα εκφράζει τα όρια και τις ανάγκες, τα όνειρα και τις ανάγκες του δημοκρατικού προοδευτικού κόσμου, που θα είναι δύναμη δημιουργίας τομών και ρήξεων, που μέσα από το συνδυασμό της κυβερνητικής ευθύνης και της ζωντανής συμμετοχής της κοινωνίας και των πολιτών θα μπορέσει να μετασχηματίσει την Ελλάδα σε μια χώρα ισότητας και αλληλεγγύης. Καταράκωση των θεσμών από τη Νέα Δημοκρατία, συμπίεση μισθών και δικαιωμάτων, πλειάδα αρνητικών ρεκόρ στην αγορά εργασίας, απολύσεις, μερική απασχόληση, νέες θέσεις εργασίας, όλα κάτω. Χτυπήματα κάτω από τη μέση στους μικρομεσαίους. Κατεδάφιση των θετικών μέτρων του ΣΥΡΙΖΑ στην παιδεία. Εδώ είχαμε και το 38 παράδειγμα της απόφασης για την αναστολή, κλείσιμο του τμήματος λογοθεραπείας στο Πανεπιστήμιο, στην πόλη μας. Αστυνομοκρατούμενο κράτος. Σε λίγο θα αισθανόμαστε καταδιωκόμενοι και εμείς. Η τηλεόραση, τα μέσα ενημέρωσης προβάλλουν αφιδώς και με οποιοδήποτε τρόπο και ευκαιρία μπορέσουν αστυνομικές στολές, αστυνομικά όπλα, κράνη και ανθρώπους που βρίσκονται πίσω από τα κάγκελα. Αυτό το πράγμα είναι εξαιρετικά, εκρηκτικά, να πω έτσι, αρνητικό και κυρίως για τα μικρά παιδιά που βλέπουν αυτά τα πράγματα.